Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο «Μένουν τα λάμα στο Θιβέτ». Είναι το podcast του Γιώργου, της Λίνας και της Μαριαλένας και κάθε εβδομάδα συζητάμε ένα θέμα που μας ενδιαφέρει. Θα μας ακούσετε να συζητάμε πραγματικά για το οτιδήποτε. Αν σας αρέσει η παρέα μας, ακολουθήστε μας σε Spotify, Google και Apple Podcasts, αλλά και στο YouTube. Μπορείτε να μας βρείτε και στα social media, πληκτρολογώντας Λάμα κάτω παύλα Θιβέτ. You thought it was over? Εντάξει, You ήτανε. thought wrong, B. Ναι, παιδιά, Happy llama, mad llama, extremely depressed llama, crazy llama, baby llama, big fat lazy llama. It's me, bitch. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Να Hello. είμαστε πάλι εδώ τα λάμα. Είμαστε και πάλι εδώ σε ρυθμούς με τα Eurovision. Ακριβώς. Ελαφρώς πλέον αδυνατισμένοι μετά το Πάσχα. Παναγία μου, τι ήταν αυτό. Εσύ θεωρείς ότι είμαστε αδυνατισμένοι, Εγώ το Πάσχα ήμουνα σαν. Δεν το είπα στο προηγούμενο, ήμουν σαν του Λούμπα. Εντάξει. Σαν του Λουμπίτσα ήμουνα. Τέλος πάντων, λοιπόν, πλησιάζει σιγά σιγά το καλοκαίρι και όχι, δεν θα πούμε για παραλίες και για τα γνωστά που φαντάζεστε. Είναι πολύ Δεν νωρίς είμαστε ακόμα. βαρετοί εμείς έτσι να λέμε. Αλλά Η αλήθεια είναι ότι συνειδητοποίησαμε πως φέτος που είναι το 2024 έχουν περάσει 20 χρόνια Fuck. από το 2004 που ήταν μια επική χρονιά για την Ελλάδα. Τα ξαναείπαμε στο επεισόδιο της Eurovision βέβαια, ότι το 2004 ήταν μια μοναδική χρονιά. Ήταν πριν την κρίση. Εμείς ήμασταν στα πολύ πάνω μας. Όταν λέμε πολύ πάνω μας, πάρα πολύ. Είμαι στα χάη μου. Αυτό ήμασταν εκεί. Στα Ήμασταν ουράνια στα ήταν η ουράνια. Ελλάδα και οι Έλληνες. τον 7ο ουρανό, αδελφιά. Περασμένα μεγαλεία και διηγώντας τα να κλαις. Η αλήθεια είναι πως τότε ζούσαμε απίστευτα ξέγνιαστα και ωραία και περήφανα με διάφορα γεγονότα που έγιναν το 2004 και δεν ξέραμε τι μας περίμενε στο μέλλον. Πού να ξέραμε οι άμυροι. Πραγματικά. Τι έρχεται. Είχαμε και κανένα δείγμα για να το υποψιαστούμε. Όλα κυλούσαν τέλεια άλλωστε. Έργα γίνονταν. Επιτυχίες. Είχαμε, παιδιά, ήταν σαν... Γέφυρες, σκέπαστρα. Πώς Ό,τι λέγεται θες. αυτό, ότι ρε παιδί μου, είχαμε εκεί, αυτό το λαμπρό άστρο εκείνη τη χρονιά, Ναι, να το ναι, πω ναι. έτσι. Γενικά εκείνη την περίοδο και κάπως είχαμε περάσει ιδιαίτερα ευχάριστα. Να Πριν πούμε... περάσουμε ιδιαίτερα δυσάρεστα. Αλλά εμείς θα μείνουμε στα ευχάριστα σε αυτό το επεισόδιο. Σαν μια ανάσα δροσιάς. Παρόλο που η Μαριαλένα έκανε ό,τι μπορούσε, έχω να σας πω, για να βρει και τα δυσάρεστα. Κάτι βομβιστικές επιθέσεις διάβαζε. Δεν θα τα αναφέρω Είπαμε αυτά. θα μείνουμε στα θετικά. Θα μείνουμε στα θετικά. Γιατί έγιναν μερικά πολύ μεγάλα events που μας ανέβασαν έτσι σαν χώρα. Εγώ θα πω ότι όλα ξεκίνησαν. Flashback. Πότε ανακοινώθηκε ότι θα διοργανώσουμε εμείς τους Ολυμπιακούς του 2004, το 97, αν δεν κάνω λάθος. Μια τέτοια ανάμνηση εγώ και εγώ. Θυμάμαι ότι ήμουν πάρα πολύ μικρός και θυμάμαι ότι ήμασταν στο εξοχικό μας. Εγώ δεν είχα ιδέα τι σημαίνει Ολυμπιακοί Αγώνες οριακά. Και εγώ δεν είχα ξαναδεί τότε. Πλησίαζαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες του Σίδνεϊ. Ναι, που έγιναν το 2000. Οι οποίοι όταν γίνανε εννοείται πως ξέραμε ήδη ότι εμείς θα έχουμε τους επόμενους. Ναι, βέβαια. Άρα ανακοινώνεται πολύ νωρίτερα ποιες χώρες θα. Σκέψου τώρα τι προετοιμασίες χρειάζεται μια χώρα για να κάνει Ολυμπιακούς Αγώνες. Και θυμάμαι ότι όταν βγήκε η ανακοίνωση, ο παππούς μου μέσα πανηγύριζε απίστευτα. Ρε φίλε, ναι. Και εγώ ήμουν σε φάση καλά αυτός γιατί φωνάζει. Οριακά θυμάμαι ότι έβαλα τα κλάματα. Εγώ έπαθα γιατί παρόμοιο. σοκαρίστηκα από την τόση έντονη αντίδραση του παππού. Ναι. Και ρώτησα ότι γιατί ξέρω τι συμβαίνει. Και μου είπαν θα κάνουμε εμείς τους Ολυμπιακούς Αγώνες κτλ. Τι είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες ήμουνα εγώ. Ναι. Ήμασταν και μικρά. Εγώ θυμάμαι κάτι πολύ παρόμοιο. Ήμουνα στη γειτονιά μου στη Λάρισα και έπαιζα με τα άλλα παιδάκια. Και ξαφνικά, παιδιά, βγαίνει μέσα από το σπίτι της, από ένα μπαλκόνι, η κυρία Αλεξάνδρα, η γειτόνισά μας που είχε και το μίνι μάρκετ στη γωνία. Έξαλλη από χαρά, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ούριαζε, ζητοκράβγαζε μόνη της. Βγήκε στο μπαλκόνι, φώναζε. Και ήμασταν σε φάση, εμείς τα παιδάκια την κοιτούσαμε. Και λέγαμε τι συμβαίνει. Εν τω μεταξύ, επειδή προφανώς ήμασταν πάρα πολύ μικροί, δεν έχω αναμνήσεις και φαντάζομαι ότι θα γίνανε και πανηγυρισμοί και σε δρόμους και σε τέτοια κλασικά όπως κάνουμε εδώ πέρα. Δεν ξέρω. Εμείς τότε δεν είχαμε πάει κάπου. Ήταν τόσο σημαντικό λοιπόν για τον κόσμο ότι η χώρα μας. Σκέψου ότι Το διεκδικούσαμε. Το είχαμε χρόνια. διεκδικήσει καταρχάς να γίνει το 96 για να είναι ακριβώς Στα 100 χρόνια μετά την πρώτη διοργάνωση που είχε γίνει. Αλλά τότε δεν εγκρίθηκε, δεν θεωρούσαν προφανώς ότι είμαστε ικανοί να κάνουμε τέτοιο πράγμα. Ούτε μετά ήμασταν, έτσι σας ενημερώνω. Λοιπόν, είμαστε ειλικρινείς. Δεν ήμασταν. Λοιπόν, ωραία τα κάναμε όμως, σταμάτα. Ξεκινάμε με γκρίνιες. Ναι. Τέλος πάντων, ναι. Okay. Τέλος πάντων, οπότε ναι,
είχαμε μπει σε αυτό το κλίμα το ότι θα κάνουμε τους Ολυμπιακούς Αγώνες από το 1997. Πέρασαν αυτά τα 7 χρόνια, 8 πόσα ήταν, τέλος πάντων, μεσολάβησαν, που σε όλα αυτά τα χρόνια. 108 χρόνια μετά έγιναν σε εμάς οι Ολυμπιακοί. Ναι. Ήταν 28η Ολυμπιάδα. Ναι. Και θυμάμαι ότι συζητιόταν πάρα πολύ έντονα καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των χρόνων που μεσολάβησαν. Βέβαια. Το σε τι βαθμό είμαστε έτοιμοι να τους κάνουμε. Η κλασική γκρίνια που όλοι γνωρίζουμε, η οποία ήταν δικαιολογημένη. Γιατί θυμάμαι πολύ καλά ότι μέχρι τελευταία στιγμή δεν ήμασταν έτοιμοι. Για τα ενδιάμεσα χρόνια, να πω ότι όντως υπήρχε πολύ μεγάλη αναμονή. Και θυμάμαι να βγαίνουν αφίσες 2 χρόνια για τους Ολυμπιακούς, 1 χρόνος για τους Ολυμπιακούς. Δηλαδή τους περιμέναμε με πάρα πολύ μεγάλη ανυπομονησία. End of flashback. Πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες, προηγήθηκαν άλλα πραγματάκια. Όλα ξεκίνησαν, παιδιά, με το Σάκη. Μα όλα με το Σάκη δεν ξεκίνησαν. Ρε παιδί μου, εκείνη τη χρονιά πιστεύαμε καταρχάς ότι θα κερδίσουμε επιτέλους. Ναι. Να πω δηλαδή ότι με το Σάκη και το Shake It, εμείς κάπως νιώθαμε ότι στέλνουμε ένα νικητήριο τραγούδι. Γιατί εδώ έχω να πω για τον Γιώργο ότι λέει συνεχώς σιγά και τι κάναμε με το Σάκη, και η Καλομήρα το έκανε και οι Αντίκ το έκαναν. Ναι, αλλά ήταν νομίζω η πρώτη φορά που νιώθαμε ότι ναι, στέλνουμε νικητήριο τραγούδι. Ναι, τώρα θα κερδίσουμε. Δεν είχαμε ακούσει ακόμα τη Ρουσλάνα, γιατί άμα την είχαμε ακούσει θα ξέραμε ότι δεν έχουμε ελπίδα. Επίσης ο Σάκης για την Ελλάδα ήταν και είναι είδωλο. Δηλαδή δεν είχε το αίσθημα που είχε η Καλομήρα ή η Αντίκ. Ναι, όχι, στέλναμε τον Έλληνα Θεό. Ναι, θεωρούσαμε ότι στέλνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να στείλουμε σε εκείνη τη φάση. Είχε όντως άλλο βεληνικές ο Σάκης. Και με ένα πολύ καλό τραγούδι, εντάξει. Πώς το έλεγε, δεν ξέρω. Η άρθρωση δύσκολη σε αυτό το τραγούδι. Ο Σάκης εννοείται, παιδί, ότι είχε πει πολύ καλύτερα τραγούδια. Δεν είναι τόσο φοβερό το Shake It, αλλά αυτό είχαμε, με αυτό πορευτήκαμε. Εγώ με το άντεξα έλεγα, έπρεπε να τον στέλναμε. Το άντεξα βγήκε λίγα χρόνια νωρίτερα. Τώρα πώς είχαν τα πράγματα. Την προηγούμενη χρονιά είχε κερδίσει η Sertab Erener με το αγαπημένο μας Every Weather Again, ναι. Το οποίο το είπε και φέτος στην Eurovision. Φανταστική. Βέβαια, σαν την Παπαρίζου, Παναγία μου. Όχι. Τι φοβερή ερμηνεία. Δεν τρελάθηκα. Καλά, σοβαρά μιλάς. Ολόιδια ήταν. Παιδιά, το είπε φανταστικά, τι λέτε τώρα. Ήταν ηχογραφημένη. Η ερμηνεία ήταν ωραία. Πάρα πολύ. Η αλήθεια δεν μας άρεσε το ρούχο. Το ρούχο δεν αλήθεια. Ήταν σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ήταν σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο. Και μετά έβγαλε και ευχαριστήριο λόγο. Ευχαριστώ τον τάδε που μου το έφτιαξε. Δεν θυμάμαι ποιο. Ήταν όλο με τέτοιο, λέει. Με κρίσταλους και τα παπούτσια. Ναι, κρίσταλοι να λείπανε. Θα ήταν νομίζω πιο minimal. Εντάξει, προσπάθησε προφανώς να προσομοιάσει λίγο το τότε ρούχο, αλλά με μια άλλη αίσθηση. Δεν είναι και ακριβώς το ίδιο ρούχο. Γιατί εντάξει, η Sertab μας ήρθε λίγο ίδια. Άλλαξε λίγο, νομίζω, απλά το χρώμα του υφάσματος. Αναβαθμισμένη όμως και η Sertab. Μου άρεσε πάρα πολύ η Sertab. Τέλος πάντων. Ας πάμε εκεί που ήμασταν. Ναι, μικρή παρένθεση ήταν αυτό. Αλλά τότε κέρδισε τέλος πάντων η Sertab την προηγούμενη χρονιά το 2003. Επομένως το 2004 στέλναμε το Σάκη να πάρει την Κωνσταντινούπολη. Δεν ξέρω άμα το θυμάστε αυτό, ότι βγαίνανε μεγάλοι τίτλοι σε εφημερίδες και σε περιοδικά και λέγανε ο Σάκης πάει να πάρει την πόλη. Είμαστε κι εμείς χαμένα, ρε. Εντάξει, ήταν στα πλαίσια του χιούμορ βέβαια. Δεν ήταν ότι το έβγαζε η Ελεύθερη Ώρα, ρε παιδί μου, αυτό τον τίτλο. Ξέρεις τώρα. Κωνσταντίνος την έχασε, Σάκης θα την πάρει. Ο Σάκης μαζί με τον Ψινάκη ήταν τότε ακόμα. Φωκάς Ευαγγελινός, που νομίζω ότι δεν είχε ξανασχοληθεί ο Φωκάς. Πρώτη χρονιά. Με τη Eurovision. Ναι, πρώτη χρονιά πήγε με το Σάκη. Δεν νομίζω ότι είχε ξαναπάει σε άλλη Eurovision. Με την Ελλάδα σίγουρα όχι. Δεν ξέρω πώς είχε κάνει ποτέ άλλη συνεργασία. Με την Ελλάδα ξεκίνησε να πηγαίνει Eurovision. Η πρώτη ήταν τότε. Και έγινε πολύ γνωστός μετά. Νομίζω ήταν σχεδόν σε όλες. Αν όχι σε όλες. Μετά το πήρε σε ρί. Νομίζω ότι δεν έχει χάσει Eurovision ο Φωκάς. Είτε με Ελλάδα είτε με κάποια χώρα του εξωτερικού. Όχι, έχει χάσει. Με αυτή την έννοια. Ναι, με αυτή την έννοια. Γιατί εμείς αρκετά χρόνια μες στην κρίση δεν είχαμε λεφτά να πληρώνουμε το Φωκά Ευαγγελινό. Και πήγε σε άλλες χώρες ο προδότης. Αντί να στηρίξει την φτωχή. Και πήρε και άλλη Eurovision. Με ποια χώρα? Με τη Ρωσία. Βέβαια. Έχεις δίκιο. Μπράβο, τέλος πάντων. Τότε λοιπόν ο Σάκης πάει, ήταν η Δάφνη Μπόκοτα να πούμε, η παρουσιάστρια. Είχαν πάει έτσι όλοι μαζί ένα πολύ δυναμικό team. Ο Σάκης με το Shake It, το βίντεο κλιπ θυμάστε στην, νομίζω Σαντορίνη είχε γυριστεί. Δεν θυμάμαι, αλλά κάποιο νησάκι ήταν. Σίγουρα. Εγώ νομίζω Σαντορίνη ήταν, γιατί ήταν πολύ ψηλό. Επίσης ήταν ακόμα η εποχή αυτή που κάνανε tour οι καλλιτέχνες.
Τώρα δεν κάνουν. Όχι, δεν κάνουν. Εννοείται πως όχι. Νομίζω ότι. Πηγαίνανε, γιατί η Μαριαλένα κοιτάει με ένα ύφος απορίας, να πούμε εδώ. Αφού αναδεικνύονταν ως υποψήφοι, ως εκπρόσωποι της Ελλάδας, πηγαίνουν tour στην Ευρώπη κανονικά για να προωθήσουν. Στην Ευρώπη? Για να προωθήσουν το τραγούδι. Τι λες καλά? Σε διάφορες χώρες, σε πρωινάδικα, σε εκπομπές, κάνανε live. Και εδώ έρχονταν. Δηλαδή. Σε πρωινές εκπομπές θα ερχόταν, ας πούμε, ο εκπρόσωπος της Κροατίας, ξέρω εγώ, της Βουλγαρίας, δεν ξέρω ποιας χώρας. Ναι. Θα βλέπαμε κάποια τραγούδια. Έχει περιοριστεί λίγο αυτή η κατάσταση πλέον, γιατί εντάξει, λόγω της, νομίζω, της έξαρσης του διαδικτύου, πλέον, είναι λίγο. Δεν χρειάζεται, είναι αχρίαστο. Δηλαδή, έχεις τόση έκθεση σε όλα τα διαγωνιζόμενα τραγούδια συνεχώς, άμα θέλεις και σε ενδιαφέρει. Ναι. Που τώρα το να τον δεις τον άλλον από κοντά δεν θα προσφέρει κάτι. Και υπάρχουν πλέον και ειδικά κανάλια στο YouTube, πολύ διάσημα, με πάρα πολλούς subscribers, που ασχολούνται αποκλειστικά με την Eurovision. Επομένως, προτιμούν να τους προωθήσουν εκείνοι, παρά τώρα ένα τυχαίο κανάλι στην Ελλάδα, ας πούμε. Anyway, πάντως ναι, ο Σάκης είχε κάνει πολύ μεγάλη πορεία, είχε κάνει tour, είχε γνωρίσει πάρα πολλούς άλλους εκπροσώπους χωρών. Θυμάμαι να κάνουν πολύ παρέα και με Ρουσλάνα. Ισχύει. Και με τους Ρώσους. Που λέγανε τότε κιόλας ότι η Ρουσλάνα πήγαινε την ώρα και κολούσε στο Σάκη, γιατί όλοι οι δημοσιογράφοι θέλανε να φωτογραφίζουν και να μιλάνε με το Σάκη, και ότι του κολούσε παντού η Ρουσλάνα για να του παίρνει τα φώτα. Την Ιππουλή, τη Λες και είχε ανάγκη, τέλος πάντων. Μπορεί να της άρεσε απλά. Αυτό το λέγανε επίσης. Που είναι και λογικό. Νομίζω ότι πάντα ήταν παντρεμένη αυτή, κάτι τέτοιο, αλλά whatever. Ισχύει, παίζει να έχει και παιδιά, μη σου πω. Τώρα πια, μετά από 20 χρόνια. Ότι και τότε είχε παιδιά. Ναι. Πάντως ήταν έτσι πολύ ωραία συγκυρία. Την παρακολουθούσαμε από κοντά όλη η Ελλάδα. Πραγματικά, παιδιά, με αυτό ασχολούταν. Και ήμασταν σε φάση, πάμε να νικήσουμε. Αυτή ήταν η κατάσταση. Ξεκινάμε με ημιτελικό, που εννοείται περνάμε. Εγώ το θυμάμαι να παρακολουθώ. Εντάξει, τότε ήμουνα πολύ φαν του Σάκη. Ήταν και πάνω στα καλύτερά του. Είχε πολύ ωραία τραγούδια τότε. Ναι. Και θυμάμαι να παρακολουθώ το Shake It, τόση αγωνία, τόσο τρέμουλο που είχα εγώ, αν θα πάνε όλα καλά, να δείξουν όλες τις σωστές λήψεις. Μη πέσει από την τούμπα. Έκανε και την κολοτούμπα στο τέλος. Χαμός γινόταν με τα χορευτικά και αυτά. Εντάξει, είχε πολύ ωραίο χορευτικό. Ναι. Ήταν υπερπαραγωγή ο Σάκης τότε. Δηλαδή δεν έπαιρνες, παιδιά, τα μάτια σου από πάνω του. Πήγαν όλα πάρα πολύ καλά. Τρίτος ή δεύτερος? Στον τελικό βγήκε τρίτος. Η αλήθεια είναι ότι ήταν μια πολύ δύσκολη Eurovision. Παρολίγο να βγήκε δεύτερος. Τελευταία στιγμή έχασε τη δεύτερη θέση. Παιδιά, ήταν πολύ καλά τα τραγούδια εκείνης της χρονιάς. Εγώ θα πω, σε αντίθεση με το 2005 που κερδίσαμε όντως με το My Number One, το 2004 είχαν βγει τραγουδάρες. Δηλαδή, σκέφτομαι τα δύο πρώτα τραγούδια, που το ένα είναι η Ρουσλάνα, που εντάξει, ήταν απίστευτα δυναμικό τραγούδι. Το χορευτικό του ήταν, άντε για, πάρα πολύ δυναμικό. Τα άσπασε εκεί πέρα και αυτοί και οι χορευτές. Βγήκαν σαν τους Vikings, σαν μια άλλη Ζήνα, σαν δεν ξέρω τι βγήκε η Ρουσλάνα. Είχε και το όνομα που είναι λίγο. Ρουσλάνα. Θα μπορούσε να είναι Ρουσλάνα The Warrior Princess, ας πούμε, αλλά Ζήνα. Με τις φωτιές. Ήταν πολύ παραγωγή τραγούδι και πάρα πολύ δυναμικό. Δηλαδή, πολύ δύσκολο να νικηθεί εδώ που τα λέμε. Δεύτερο όμως. Δεύτερο βγήκε η Σερβία με μια καταπληκτική μπαλάντα στη δική τους γλώσσα, το Λάνε Μόγε. Το οποίο πάρα πολύ ωραίο. Πολύ έτσι στο σέρβικο το στυλ το δικό τους. Πολύ ευαίσθητο και ρομαντικό και αυτά. Και έκανε πολύ καλή εντύπωση. Με τον Γέλκο Γιοξίμοβιτς. Τι θυμήθηκες, Παναγία? Το αναφέραμε και την προηγούμενη φορά. Το είχαμε αναφέρει και την προηγούμενη φορά, ισχύει. Αλλά ναι, ήταν. Και γενικά εκείνη η χρονιά νομίζω ότι είχε και άλλα ωραία τραγούδια, τα οποία τώρα εντάξει δεν θυμάμαι. Αναγκαστικά κάπως έτσι ο Σάκης έμεινε τρίτος. Ναι, ρε παιδί μου, θεωρώ ότι αν, ας πούμε, ο Σάκης ήταν μια άλλη χρονιά. Υπήρχαν πολύ μέτριες χρονιές τα τελευταία χρόνια στην Eurovision. Καλά, θα είχε βγει σίγουρα πρώτος.
Κοίτα, τώρα το Shake It πλέον είναι ένα τραγούδι εκείνης της εποχής. Δεν ξέρω δεν θα μπορούσε να πάει. Δεν πάνε καλά αυτά τα τραγούδια, έχει περάσει η μόδα τους. Δεν θα μπορούσε να πάει καλά. Μπαλάντες έχουν πολύ. Και τα πιο ροκ. Μπαλάντες καλά δεν πάμε ποτέ καλά πλέον. Πάει. Καθαρές μπαλάντες όχι. Οι πιο δυναμικές, οι πιο ιδιαίτερες, οι πιο περίεργες μπορεί. Ναι. Και ναι, έχεις δίκιο. Αυτά που ροκίζουν λίγο, όχι το καθαρό ροκ και καθαρό metal. Αυτό είναι λίγο πιο εναλλακτικό. Όπως ήταν και οι Måneskin που κερδίσανε και οι Κροατοί, οι φετινοί. Είναι ωραία. Ναι, έχει γίνει λίγο της μόδας. Καλά, τώρα αυτή τη στιγμή το ότι είναι της μόδας είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Τότε δεν ήταν π.χ. τόσο πολύ. Βέβαια, τώρα που το σκέφτομαι, όταν πήραμε την Eurovision και κάναμε εμείς τη διοργάνωση, κερδίσαν οι Lordi. Καλά, αυτό ήταν. Το οποίο τότε δεν το περίμενε κανένας. Ήταν η πρώτη φορά που τόσο ακραίο κέρδισε στην Eurovision. Νομίζω δεν έχει ξανακερδίσει κάτι τόσο ακραίο μέχρι εκείνη τη στιγμή. Εκείνοι κέρδισαν, πιστεύω, λόγω εμφάνισης πιο πολύ από ό,τι. Παιδιά, ήταν ωραίο και το κομμάτι. Καλό ήταν και το κομμάτι. Το κομμάτι ήταν πάρα πολύ ωραίο και στο δικό μου μυαλό είχε επισκιαστεί από την εμφάνιση που δεν μου άρεσε καθόλου. Αλλά ακούγοντάς το τώρα εκ των υστέρων, το θεωρώ ένα πάρα πολύ καλό τραγούδι. Καλά, εγώ θυμάμαι ότι τότε τους είχαν ψηφίσει οι συμμαθητές μου, οι οποίοι γενικά άκουγαν λαϊκά, να το πω έτσι, και μόνο για την εμφάνιση, γιατί τους άρεσε πάρα πολύ το ότι είχαν ντυθεί τέρατα. Οπότε δεν βγάζεις άκρη. Άστο, η Lordi και το Hard Rock Hallelujah είναι μια άλλη κουβέντα. Ο αδερφός μου είχε τρέλα με αυτό. Τρέλα, σας λέω. Τέλος πάντων, επιστρέφοντας το 2004, ναι, χάσαμε την πρώτη θέση, ναι, χάσαμε και τη δεύτερη θέση. Πήραμε την τρίτη θέση όμως. Δεν πήραμε την πόλη. Δεν πειράζει. Ο Σάκης ήταν υπέρλαμπρος, καταπληκτικός, του σκίσανε το σακάκι, οι κοπέλες ήταν και αυτές πάρα πολύ όμορφες και λαμπερές και το χορευτικό ήταν τέλειο και τα φώτα και είπε και τα όπα του και είπε και τα hey του και γύρισε και ανάποδα, όπως είπαμε, στην κολοτούμπα. Την έκανε και την τούμπα του άπτεστα. Βέβαια. Και γενικά είχε κερδίσει πολύ τις εντυπώσεις ο Σάκης τότε. Σίγουρα. Ήταν στα μέσα και στα έξω, είχε γίνει χαμός. Πάση περιπτώσει όμως, αυτό γύρισε με την τρίτη θέση. Ναι. Που ήταν μια πολύ καλή θέση βέβαια, που εγώ συνεχίζω να επιμένω ότι οδήγησε στην πρώτη θέση της επόμενης χρονιάς, γιατί είχε ζεσταθεί πλέον ο Ευρωπαίος και ήθελε να μας ψηφίζει. Έτσι σου λέει. Η Ελλαδίτσα, ενδιαφέρον. Ναι. Και επίσης άνοιξε και μία σειρά από εμφανίσεις που τις έκανε βέβαια και ο Φωκάς, που του άρεσε προφανώς η διοργάνωση, που ήταν λίγο όλες κάπως σε ένα συγκεκριμένο μοτίβο. Ήταν δηλαδή ο κεντρικός τραγουδιστής ή τραγουδίστρια με τους γύρω-γύρω χορευτές σε ένα πλαίσιο συγκεκριμένο, ένα χορευτικό συγκεκριμένο. Αυτό. Ναι. Τελειώνει που λέει τη Eurovision, Μάιο. Χαρούμενοι είμαστε, δηλώνουμε. Χαρούμενοι δηλώνουμε. Εντάξει, λίγο απογοητευμένοι γιατί πηγαίναμε για την νίκη. Λέγαμε αχ, γαμώ το γιατί. Αλλά δεν πειράζει. Είχες μια χτισμένη αισιοδοξία ότι αυτή θα έρθει τα επόμενα χρόνια. Ότι η Ελλάδα πάει από το καλό στο καλύτερο. Και παιδιά, ξαφνικά, out of nowhere, θα πω. Η επόμενη διοργάνωση που μας έφερε στα ουράνια πραγματικά και στην κυριολεξία είναι το Euro. Καλά, εγώ να πούμε κάπου εδώ ότι ήμουν μικρούλα τότε, παιδιά. Ήμουν 10 χρονών. Είχες δει κανέναν αγώνα από αυτούς? Τους βλέπαμε όλους στον κήπο. Βασικά για την ακρίβεια τους έβλεπε όλους ο μπαμπάς και μαζευόμασταν. Θυμάμαι, ήταν και καλοκαιράκι. Άρα ερχόταν κόσμο στο σπίτι. Αλλά φυσικά για τον τελικό μαζευτήκαμε όλο το σόι και μας θυμάμαι σαν τώρα. Έξω στον κήπο, εσείς έχετε έρθει και στο χωριό. Καμιά 20 άτομα, η τηλεόραση έξω, καρέκλες, φαγητά, μπύρες, τα παιδιά στρωματσάδα κάτω στο πλακάκι και να βλέπουμε όλοι. Εγώ δεν καταλάβαινα και καλά τι έβλεπα τότε. Δηλαδή θυμάμαι απλά την χαρά μου για αυτό που γινόταν, ότι όλοι αυτοί είχαν μαζευτεί και ένιωθα ότι κάτι μοιραζόμαστε χωρίς να αντιλαμβάνομαι το βάρος που είχε. Ναι. Αλλά θα το πιάσω από τις 12 Ιουνίου, όπου είναι ο πρώτος αγώνας της Εθνικής Ελλάδος με την Πορτογαλία. Και λίγη 2-1. Γενικά ήταν στην Πορτογαλία η διοργάνωση εκείνη τη χρονιά. Να σας πω ότι όταν έγινε αυτός ο αγώνας, ήταν ο πατέρας μου τότε σπίτι και μου είχε πει έλα να κάτσουμε να τον δούμε. Εγώ παντελώς αδιάφορος. Γενικά εγώ με το ποδόσφαιρο ποτέ δεν είχα καμία τρομερή σχέση. Πέρασα μια μικρή περίοδο που άρχισε να με ψηλό ενδιαφέρει, αλλά κράτησε πολύ λίγο. Τέλος πάντων, και καθίσαμε να δούμε τον αγώνα. Δεν τον βλέπαμε, όπως καταλαβαίνετε, κάποια ειδική προσδοκία. Γιατί, θέλω να σας πω ότι μέχρι τότε σαν Ελλάδα είχαμε βρεθεί άλλες 2 φορές σε διεθνείς διοργανώσεις. Η μία ήταν σε ένα Euro το 80 κάτι,
Παλιά. Ναι, στο οποίο είχαμε πάει χάλια, είχαμε αποκλειστεί με έναν βαθμό, νομίζω κάτι τέτοιο. Και είχαμε ξαναυπάρξει σε ένα παγκόσμιο, σε ένα μουντιάλ, στο οποίο είχαμε χάσει όλους τους αγώνες του ομίλου και αποκλειστήκαμε αμέσως, εννοείται. Τέλεια. Πράγμα το οποίο συνέβη και σε όλα τα επόμενες φορές μετά το 2004, αλλά τέλος πάντων, ας μην το χαλάμε. Λοιπόν, ναι. το σχολιάσουμε. Γιατί δυστυχώς κάτι αντίστοιχο με την Eurovision είχε γίνει και με το ποδόσφαιρο. Ζεσταθήκαμε με το Euro και νομίζαμε ξαφνικά ότι γίναμε Αγγλία και Γερμανία για κάποιο λόγο. Τέλος πάντων. Με την Eurovision καλύτερα τα πηγαίναμε. Καλύτερα με την Eurovision. Μας πάει πιο πολύ η Eurovision. Απλά εννοώ ότι ανάλογα με την Eurovision, νομίζαμε όταν πήραμε το Euro του 4 ότι τώρα η Ελλάδα πλέον δεν είναι αυτή η χώρα που μίζαμε ότι είναι στο ποδόσφαιρο. Αργεντινή γίναμε. Έγινε πλέον. Όχι, εντάξει, Αργεντινή, αλλά πλέον θα είναι μια χώρα που θα πρωταγωνιστεί, ρε παιδί μου, στις διεθνείς διοργανώσεις. Ναι. Not. Λοιπόν, και θυμάμαι να κερδίζουμε αυτόν τον πρώτο αγώνα με την Πορτογαλία. Είχαμε προηγηθεί 2-0 και μας μείωσε ο Κριστιάνο Ρονάλντο σε 2-1. Ναι. Ότι ο Κριστιάνο Ρονάλντο δεν τον ήξερε η μάνα του, έχω να σας πω τότε. Ήταν πρωτοεμφανιζόμενος, ήταν 18 χρονών. Πάντως εγώ από τότε μαλαξιμένο ήταν. Τον θυμάμαι γενικά σε αυτή τη διοργάνωση. Να κλαίει. Ναι, να κλαίει. Όλοι αυτό θυμούνται από τον Κριστιάνο Ρονάλντο. Να κλαίει. Μην πάμε στο κλάμα. Σε όλους τους αγώνες που χάνανε. Μην πάμε στο κλάμα του Ρονάλντο. Γιατί όχι, να πάμε. Γιατί εγώ στον τελευταίο αγώνα τον θυμάμαι να κλαίει. Το πολύ το κλάμα ήταν στο τελικό, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και όταν κερδίσαμε λοιπόν αυτόν τον πρώτο αγώνα, και ήταν κιόλας και έναντι της διοργανώτριας χώρας και μια Πορτογαλία η οποία, παιδιά, είχε πάρα πολύ καλή ομάδα. Δεν ήταν, μην φανταστείτε δηλαδή τώρα ήταν καμιά ομαδούλα. Είχε απίστευτα ονόματα εκείνη τη εποχή στο ποδόσφαιρο. Και μόνο ο Ρονάλντο, πόσο μεγάλη καριέρα. Μπράβο, μόνο το Ρονάλντο να σκεφτείς, αλλά σκεφτεί ότι υπήρχαν και άλλοι Ρονάλντο στην ομάδα. Δεν ήταν μόνο ο Ρονάλντο. Ναι. Ο Ρονάλντο τότε ήταν πρωτοεμφανιζόμενος. Λοιπόν, ανέβηκε ξαφνικά το ηθικό μας σε φάση. Μπορεί να έχει ενδιαφέρον. Ναι. Ακολούθησε. Συγγνώμη, να πούμε λίγο για την ομάδα. Ποιος ήταν ο προπονητής, ποιοι ήταν οι παίκτες, γιατί είναι πολύ γνωστά ονόματα. Νικοπολίδης, Καψής, Σεϊτερίδης, Δέλος, Κυριάκος, Κατζουρένης. Εντάξει, φτάνει. Και στην κορφή της επίθεσης ο Φρίζα. Φτάνει, είπαμε. Ναι, ήταν ο Ότο Ρεχάγκελ τότε ο προπονητής. Ο οποίος ήταν ένας Γερμανός προπονητής που ήρθε out of nowhere. Δεν τον ήξερε κανένας μας στην πραγματικότητα. Εγώ ξέρω ότι δεν είχε πολύ μεγάλη καριέρα στην Eurovision. Στην Eurovision σίγουρα. Στην Ευρώπη. Είχε εμφανιστεί σαν μπαλέτο, αλλά δεν τον κρατήσαν. Δεν είχε πολύ ταλέντο. Φαντάζεσαι τον Ότο Ρεχάγκελ όπως τον θυμόμαστε. Ναι, ο Ρεχάγκελ είχε καταλάβει, παιδί μου, με τι ομάδα είχε να κάνει, γιατί ήταν ένας έξυπνος προπονητής. Δεν ήταν ιδιαίτερα επιτυχημένος στο ποδόσφαιρο, αλλά ήταν οξυδερκής. Ήταν αυτή η μεγαλύτερη του επιτυχία. Ναι, ήταν, ξεκάθαρα. Δεν νομίζω. Μετά νομίζω ότι. Έμεινε για κάποια χρόνια. Όχι μόνο στην εθνική. Μετά δούλεψε και σε κάποιες μεγάλες ομάδες. Σχετικά μεγάλες. Στη Γερμανία νομίζω κυρίως. Ακριβώς γιατί αναδείχθηκε μέσα από το Euro. Αλλά δεν νομίζω ότι έκανε ποτέ κάτι φοβερό. Τέλος πάντων, αντιλήφθηκε ο άνθρωπος ότι έχει να κάνει με μια ομάδα η οποία έχει μετριότατες ικανότητες. Είχε παίχτες οι οποίοι δεν ήταν. Ήταν πολύ περιορισμένα ικανοί. Δηλαδή είχαν κάποιες πολύ ειδικές ικανότητες, δεν ήταν παίχτες που μπορούσαν να κάνουν ταυτόχρονα παπάδες όπως λέμε, οπότε κατάφερε και τους έστησε με ένα συγκεκριμένο τρόπο ώστε να εξυπηρετεί ο καθένας έναν ρόλο πολύ συγκεκριμένο και πραγματικά έβλεπες πολύ επαναλαμβανόμενους ρόλους από όλους τους παίχτες και το πιο βασικό χαρακτηριστικό βέβαια ήταν η τέλεια άμυνα. Ναι. Δηλαδή είχε στήσει μια φοβερή άμυνα. Γινόταν αυτό το εκπληκτικό το ότι προηγούμασταν στο σκορ και μετά ξαφνικά μπαρωνόντουσαν όλοι πίσω και δεν περνούσε τίποτα. Ναι. Ήταν φοβερό αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν μπορούσατε να το πιστέψετε την Ελλάδα. Βέβαια, έχω να δηλώσω ότι στην πορεία της διοργάνωσης ήμασταν εξαιρετικά τυχεροί σε πάρα πολλά σημεία. Σίγουρα. Εξαιρετικά παιδί μου, είναι αυτό το άστρο που σου λέω ότι είχαμε εκείνη τη χρονιά. Με την πιο τώρα εντάξει. Πιο ψύχρεμη αντιμετώπιση. Όχι, άλλο θέλω να πω. Αλλά δεν θα το πω τώρα. Να συνεχίσει η Μαριάννα να λέει τις ημερομηνίες. Ναι. Γιατί αυτό που θέλω να σχολιάσω μετά είναι για ποιο τέλος. Τώρα, συγγνώμη, δεν είμαστε, επειδή εγώ δεν τα ξέρω σχεδόν καθόλου. Είμαστε στη φάση των ομίλων. Λοιπόν, στη φάση των ομίλων ήμασταν με τη Ρωσία, με τη διοργανώτρια Πορτογαλία και με την Ισπανία. Ένας όμιλος ο οποίος ήταν πάρα πολύ δύσκολος.
Δηλαδή και οι τρεις αυτές χώρες ήταν. Ακούγεται δύσκολο. Όχι, και οι τρεις αυτές χώρες θεωρούνταν χώρες οι οποίες εν δυνάμει θα μπορούσαν να διεκδικήσουν τελικό. Εντάξει, η Ρωσία όχι τόσο πολύ ίσως, αλλά γενικά ήταν χώρες οι οποίες διεκδικούσαν να προχωρήσουν σίγουρα παρακάτω. Η αλήθεια είναι ότι η Ρωσία δεν νομίζω ότι ήταν ποτέ διάσημη για το ποδόσφαιρό της. Είχε καλούς παίχτες. Δεν σου λέω ρε παιδί μου ότι θα παίρνει το Euro, αλλά είχε σίγουρα τη δυνατότητα να προχωρήσει παρακάτω. Αλλά η Ισπανία, η Πορτογαλία εντάξει. Ήταν δυνατές. Ναι. Η Ισπανία, με τη νίκη που κάναμε, πήραμε 3 βαθμούς από την Πορτογαλία. Μετά κερδίσαμε μια ισοπαλία με την Ισπανία. 1-1, σωστά. Με γκολ του Άγγελου Χαριστέα. Ναι, αλλά σχεδόν νομίζω όλα τα γκολ ο Χαριστέας τα έβαζε, ρε παιδιά. Εγώ πάντα αυτόν σχεδόν. Το πρώτο γκολ το είχε βάλει ο Καραγκούνης. Το πρώτο γκολ που βάλαμε ever στη διοργάνωση το βάλε ο Καραγκούνης. Και λοιπόν, ο Ζήσης Βρίζας. Ο Βρίζας έβαλε το δεύτερο. Στη Ρωσία. Στην κορυφή της επίθεσης, ο Βρίζας. Ναι. Ο Βρίζας. Το δεύτερο γκολ στην Πορτογαλία το έβαλε ο Χαριστέας, από ό,τι θυμάμαι όντως. Και ο Βρίζας, ναι, μπράβο. 20 Ιουνίου με τη Ρωσία. Λοιπόν, αυτό το ένα γκολ που βάλαμε στην Ρωσία ήταν πάρα πολύ σημαντικό, γιατί στην κατάταξη ισοψηφίσαμε με την Ισπανία. Υπήρχε τότε ένας κανονισμός ο οποίος έλεγε ότι δεν θυμάμαι με πλήρη λεπτομέρεια τώρα πώς λειτουργούσε, αλλά είχε σχέση με τα γκολ. Όχι με τον αριθμό τον απόλυτο των γκολ, δηλαδή πόσα γκολ έχει βάλει ο ένας και πόσα γκολ έχει βάλει ο άλλος, αλλά κάτι υπήρχε ένα σύστημα για να καθαρίσει την ισοψηφία, το οποίο λειτουργούσε με τα γκολ. Και αν δεν είχαμε βάλει αυτό το ένα γκολ, παρόλο που χάσαμε με τη Ρωσία. Δεν χάσαμε, ισοπαλία δεν βγήκαμε. Όχι, με την Ισπανία ισοφαρία. Συγγνώμη. Με τη Ρωσία χάσαμε 2-1, ναι. αλλά αν δεν είχε μπει αυτό το ένα γκολ, δεν θα είχαμε περάσει. Θα είχε περάσει η Ισπανία. Ναι. Οπότε είναι αυτό που σας λέω, ότι γενικά ήμασταν τυχεροί σε όλη τη διοργάνωση. Λοιπόν, και περνάμε. Φανταστείτε τώρα, πετάχτηκε έξω η Ισπανία, η οποία είναι χώρα η οποία ήταν για τελικό. Πάντα. Λοιπόν. Και στον επόμενο ακριβώς αγώνα, 25 Ιουνίου, πέφτουμε με τη Γαλλία στα προημιτελικά. Εντάξει, και όπως καταλαβαίνετε, στο μυαλό των περισσότερων είχε λήξει εκεί πέρα το παιχνίδι. Ναι, σου λέει καλά τα πήγαμε. Ναι, όλοι αυτό λέγαμε. Εντάξει, πάντα είχαμε στην άκρη του μυαλού μας ότι έλα μωρέ, εντάξει, τώρα μπορεί και να γίνει κανένα θαύμα, από όπου χαμός απίστευτο θα είναι. Εγώ νομίζω ότι αυτή ήταν η λογική που είχαμε σε κάθε αγώνα, πριν από κάθε αγώνα μάλλον. Ότι εντάξει, τώρα εδώ θα χάσουμε. Σίγουρα στα προημιτελικά και στα ημιτελικά. Στον τελικό, εγώ πλέον το είχα πιστέψει. Γιατί το είχαμε ξαναδεί το έργο κιόλας. Γιατί ήταν πάλι Πορτογαλία. Αλλά με τη Γαλλία, εντάξει, εγώ δεν πίστευα ότι θα κερδίσουμε. Η Γαλλία τότε είχε παίχτες φάση Ζιντάν, για να καταλάβετε. Μιλάμε δηλαδή για τέτοια ονόματα. Δεν μπορούσα να φανταστώ. Ρε παιδιά, μήπως μας άφησαν. Γιατί βρε. Τι να το κάνουν αυτό. Εντάξει, δεν υπήρχε τότε μια παραφιλολογία ότι μας πρόξανε λόγω ότι έρχονται Ολυμπιακοί αγώνες. Αλλά καταλαβαίνετε ότι δεν νομίζω, εντάξει. Πλάκα κάνω κι εγώ. Λοιπόν. Είχαμε Είχαμε, ρε παιδί μου. Λοιπόν, τέλος πάντων, περνάμε τη Γαλλία. Με 1-0 κερδίσαμε. 1-0 ήταν καταρχάς όλοι οι επόμενοι αγώνες, και τα προημιτελικά και τα ημιτελικά. Και ο τελικός. Στόχος μας, από ό,τι καταλαβαίνω, ήταν ένα γκολ και άμυνα. Να βάλουμε ένα γκολ και μετά να μην βάλουν οι άλλοι κανένα. Έτσι. Γιατί δεν το κρατήσαμε αυτό και μελλοντικά, αφού μας πήγαινε. Γιατί δεν είχαμε πια τη δυνατότητα να το κάνουμε. Γιατί βρίσκανε και οι άλλοι τρόπους να το. Να σπάσουν την άμυνα. Παίζει μονίμως με ένα συγκεκριμένο τρόπο, κάποια στιγμή αυτό σπάει. Προφανώς. Λοιπόν, μετά παίξαμε λοιπόν ημιτελικά, και εκεί στα ημιτελικά πλέον έφτασε η ώρα που θα παίζαμε με την Τσεχία. 1η Ιουλίου, παιδιά. Παιδιά, η Τσεχία εκείνη η χρονιά ήταν η καλύτερη ομάδα του Euro. Δηλαδή, η Τσεχία έπρεπε να έχει πάρει το Euro. Τον θυμάμαι αυτόν τον αγώνα. Καταρχάς, ο Μπόρας, που ήταν νομίζω ο βασικός επιθετικός της Τσεχίας τότε, θεωρούταν από τους καλύτερους παίκτες της διοργάνωσης. Δεν το έχω συγκρατήσει το όνομα. Ναι. Θέλω να πω ότι εγώ, παιδιά, γενικά θυμάμαι ότι είχαν προηγηθεί αρκετοί αγώνες που εγώ δεν τους έβλεπα. Γιατί προφανώς δεν είχα ασχοληθεί. Αλλά θυμάμαι, ας πούμε, πηγαίναμε βόλτα στην πλατεία και έβλεπαν όλοι γύρω-γύρω στην πλατεία. Βλέπανε Euro. Κάποια στιγμή, από κάποιο αγώνα και μετά, ήταν τύπου δεν μπορούσες να είσαι Έλληνας, Ελληνίδα και να μην ασχολείσαι με το Euro. Ναι. Δεν θυμάμαι ποιος ήταν θέμα τιμής. Ας πούμε, τον αγώνα με τη Ρωσία τον θυμάμαι. Αυτός ήταν ο τρίτος αγώνας. Θεωρώ μετά τα όταν από Γαλλία και πάνω είχε γίνει χαμός. Αυτά όλα σκέψου ότι γίνανε σε ένα διάστημα 10 ημερών φάση. Πολύ γρήγορα γίνανε. Ναι. Δηλαδή έπαιζες μία μέρα και μετά από 3 μέρες έπαιζες τον επόμενο αγώνα. Δεν είχε τόσο καιρό. Μα ήταν 25 Ιουνίου, 1 Ιουλίου, 4 Ιουλίου. Άρα πολύ κοντά όλα. Και τον αγώνα με την Τσεχία τον θυμάμαι, γιατί πλέον εμείς είχαμε ανέβει
πάρα πολύ ψυχολογικά. Ναι. Πήγαιναν όλοι ντυμένοι. Αρχαίοι Έλληνες. Μπλε λευκά. Έλα, αυτά είχαν πλάκα, ρε παιδί μου, γιατί ήταν αστεία. Θυμάμαι πάρα πολύ χαρακτηριστικά να φεύγουν σοριδών άνθρωποι που δεν είχαν εννοείται κανένα σκοπό να πάνε να δουν τη διοργάνωση. Να πηγαίνουν στην Πορτογαλία για να δουν τους αγώνες εθνικής. Ναι. Είχαμε προς το τέλος κάνει. Καλά, στον τελικό πια είχαμε γεμίσει το μισό γήπεδο. Ναι, πήγαν πολύ. Βέβαια, εντάξει, λογικό. Αλλά θυμάμαι στον αγώνα με την Τσεχία, θυμάμαι και τους Τσέχους πολύ κατά πάνω. Ήταν και αυτοί βαμμένοι πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή μου έχουν μείνει αυτά. Τους θυμάμαι βέβαια να κλαίνε μετά στις κερκίδες. Η αλήθεια είναι ότι για κλάμα ήταν, γιατί ήταν ξεκάθαρα η καλύτερη χώρα της διοργάνωσης. Ήταν πάρα πολύ καλή ομάδα. Αλλά δεν μπορούσαν με τίποτα να περάσουν την άμυνά μας. Θυμάμαι πραγματικά όμως να γλιτώνουμε από του χάρο τα δόντια σε όλο τον αγώνα. Θυμάμαι ότι πραγματικά μου είχε κοπεί ανάσα, γιατί πραγματικά ήταν τόσο έντονη η επίθεση των Τσέχων, που έλεγες δεν υπάρχει περίπτωση. Κάποια στιγμή θα μας βάλουν γκολ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εμείς δεν μπορούσαμε να βάλουμε γκολ. Δεν είχαμε σχεδόν καμία ευκαιρία. Ήταν εκπληκτική ομάδα η Τσεχία. Έλεξε 0-0 η κανονική διάρκεια του αγώνα. Μπράβο. Οπότε μπήκαμε σε καθυστερήσεις. Μπράβο, το θυμάμαι. Και τότε ήταν η τελευταία φορά. Πραγματικά ήταν όλες οι συγκυρίες υπέρ μας. Ήταν η τελευταία φορά που ίσχυσε στην Ευρώπη, σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις, διεθνώς βασικά τώρα που το σκέφτομαι, αυτό το σύστημα με το λεγόμενο ασημένιο γκολ. Δηλαδή, η παράταση έχει πάντα 2 ημίχρονα, όπως και η κανονική διάρκεια. Είναι 2, νομίζω, 15 λεπτά, αν δεν θυμάμαι λάθος. Ή 2 δεκάλεπτα ή 2 15 λεπτά. Υπήρχε τότε ο κανονισμός ότι αν κάποια χώρα βάλει γκολ στο πρώτο ημίχρονο και λήξει το πρώτο ημίχρονο της παράτασης και προηγείται, τότε δεν πας καν στο δεύτερο ημίχρονο της παράτασης. Λογικό, λύγει ο αγώνας. Όχι, δεν ισχύει. Τώρα δεν ισχύει. Όχι. Είναι λογικό, μου φαίνεται παρόλα αυτά. Πόσο, γι' αυτό παίρνει μια παράταση για να δεις τι θα γίνει. Εντάξει, αλλά παίρνει μια παράταση την οποία τη χωρίζεις σε 2 ημίχρονα. Υποτίθεται. Για να υπάρχει ευκαιρία και από τις δύο. Ναι, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, γιατί δεν ξαναίσχυσε αυτός ο κανόνας. Εφαρμόστηκε στο Euro και σταμάτησε μετά. Σε αυτόν τον αγώνα θυμάμαι ότι μπήκε ένα γκολ πολύ περίεργο και. Ναι. Σε ποιον αγώνα? Με την Τσεχία. Ο Δέλλας το έβαλε στην Τσεχία. Λοιπόν, αυτό το γκολ ήταν πάρα πολύ τυχερό γκολ, γιατί μπήκε κυριολεκτικά στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου της παράτασης. Οπότε με το που μπήκε το γκολ, έληξε ο αγώνας. Οι Τσέχοι δεν πρόλαβαν ούτε να το συνειδητοποιήσουν τι συμβαίνει. Θυμάμαι δηλαδή. Γι' αυτό κλαίγανε καημένοι. Ήταν σοκαρισμένοι, φίλε. Πήγανε στη σέντρα για να ξεκινήσει ξανά ο αγώνας και με το που έκαναν 2-3 πάσεις ο διαιτητής έληξε τον αγώνα. Δεν είχαν καν ευκαιρία να απαντήσουν. Τι να κάνουν μετά, Ναι, ήταν πάρα πολύ άσχημο. Άστρο. Βέβαια, σκεφτείτε ότι παλαιότερα στις διοργανώσεις αυτές ίσχυε ο ξαφνικός θάνατος. Δηλαδή, όποιος έβαζε γκολ έλεγε εκείνη τη στιγμή ο αγώνας. Δηλαδή. Κάτσε καλέ, τι εννοείς σε όλο τον αγώνα? Όχι, στην παράταση. Στην παράταση. Στην παράταση, άμα έβαζες γκολ, σταματούσε αυτόματα ο αγώνας. Εμένα μου αρέσει αυτό. Η αλήθεια είναι ότι και εμένα μου άρεσε, γιατί εδώ που τα λέμε έχεις πάρει μια παράταση. Ναι, ρε φίλε. Όποιος βάλει γκολ να τελειώνει. Θα παίζουμε τώρα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Και όταν πήγαμε στον τελικό, πια εντάξει, εννοείται ότι όλοι ήμασταν full πορωμένοι. Ναι, καλή. Και δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι πλέον είχαμε απίστευτα τον παράγοντα της ψυχολογίας. Το είχαμε πάρει πάνω μας. Οι Πορτογάλοι είχαν ήδη ένα μειονέκτημα ψυχολογικό, γιατί είχαν χάσει μία φορά μαζί μας. Ήθελαν να πάρουν τη ρεβάνς, αλλά υπήρχε το προηγούμενο. Συν ότι ένιωθαν και την πίεση του γεγονότος ότι ήταν στη χώρα τους. Αυτό γιατί πίεση, και θέλανε να αποδείξουν. Βέβαια, είχαν πάει πάρα πολλοί Έλληνες, αλλά όταν είσαι και στη χώρα σου, δεν νιώσεις αυτό το κύμα αγάπης που έρχεται από όλη τη χώρα. Μισό ήταν το γήπεδο. Ναι, εντάξει, νομίζω ότι πιο πολύ άγχος τους προκάλεσε από την άποψη να αποδείξουμε, ρε παιδί μου, ότι είμαστε άξιοι διοργανωτές. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι η ψυχολογία ήταν υπέρ μας πάρα πολύ, γιατί εμείς δεν είχαμε τίποτα να χάσουμε. Ναι, κανείς δεν θα σου έλεγε γιατί έχασες. Ήμασταν ήδη κερδισμένοι. Αυτό είναι η αλήθεια. Εμείς είχαμε βγει ήδη στους δρόμους. Ενώ οι άλλοι είχαν το βάρος στους ώμους. Κάθε φορά που κερδίζαμε, βγαίναμε στους δρόμους. Δεν είναι ότι περιμέναμε τον τελικό. Όχι, κερδίσαμε τον αγώνα με την Τσεχία. Βγαίναμε όλοι βούρστος στους δρόμους. Να κορνάρουμε με τα μάξια στην κεντρική πλατεία. Δεν ήταν η κατάσταση αυτή. Οπότε φτάνεις τελικό και λες δεν έχω τίποτα να χάσω. Και να χάσω δεν με νοιάζει. Στην ουσία έχω κερδίσει ήδη.
Και όταν το πήραμε πια, εντάξει, νομίζω ότι η κατάσταση ήταν φρενήρης στην Ελλάδα. Γκολ ο Χαριστέας και πάλι. Έρχονταν και Ολυμπιακοί αγώνες πάρα πολύ άμεσα, σε λιγότερο από έναν μήνα. Χαμός. Και εντάξει, ήταν μια περίοδος απίστευτης ευτυχίας για όλη τη χώρα. Παιδιά, δεν θα το ξεχάσω αυτό το συναίσθημα, αλήθεια. Δηλαδή, παρότι δεν καταλάβαινα ακριβώς τι είναι αυτό που βλέπω. Ναι. Τα ουρλιαχτά. Και εγώ ουρλιάζα. Είχαμε σηκωθεί όλοι και ουρλιάζαμε. Ναι. Θυμάμαι που με το που μπήκε το γκολ, αυτό που λες, Λίνα, κατεβήκαμε κατευθείαν όλοι στην πλατεία στο χωριό. Αγροτικά γύρω μου, Πυρσί, δάδες, χορεύανε μέσα στη μέση. Εγώ να είμαι σε βάση, wow, τι ωραία, τι. Και σκέφτομαι πόσο γαμάτο για το ηθικό μιας χώρας να συμβαίνουν τέτοια πράγματα. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι που σε εμάς συνέβη και δεν έχει ξανασυμβεί έκτοτε. Φαντάσου πώς είναι αυτές οι χώρες που κερδίζουν έτσι ανά 2-3 χρόνια. Κοίτα, αυτές οι χώρες νομίζω ότι για αυτές ίσως δεν είναι και τόσο σημαντικό. Το ότι εμείς δηλαδή, ρε παιδί μου, δεν τα καταφέρνουμε γενικότερα σε πάρα πολλούς τομείς. Δηλαδή, βλέπεις, στην Eurovision μία φορά στα 50 χρόνια κερδίσαμε. Στο Euro πιο πριν δεν κάναμε τίποτα, πιο μετά δεν κάναμε τίποτα. Το ίδιο και σε παγκόσμιες διοργανώσεις. Είναι πολύ σπάνιο. Άρα το απολαύσαμε ιδιαίτερα. Ναι. Για μας είναι πολύ σπάνιες νομίζω τέτοιες επιτυχίες εθνικές. Οπότε, εντάξει, είναι πολύ παραπάνω σημαντικό. Τώρα, άμα είσαι, ας πούμε, μια χώρα η οποία κάθε φορά τα πάει πολύ καλά. Λίγο δεν δίνεις και πολύ σημασία. Δεν ξέρω πώς είναι για αυτούς. Εγώ. Βασικά, θα σου πω, θεωρώ ότι αν είσαι ποδοσφαιρόφιλος και οπαδός, το χαίρεσαι, αλλά για μένα και για σένα που δεν ασχολούμαστε, δεν θα μας έκανε καμία αίσθηση. Ενώ στην Ελλάδα ξαφνικά αυτό τους αφορούσε όλους. Όλους όμως. Επίσης ήταν και μια άλλη εποχή, να πούμε. Δηλαδή, δεν ξέρω τώρα θα μας ένωνε με τον ίδιο τρόπο, πιστεύετε? Πιστεύω πως όλο ναι. Αυτό, ναι. Ειδικά τώρα που έχουμε ανάγκη τόσο πολύ από κάτι να μας κάνει χαρούμενους. Νιώθω ότι έχουμε γίνει λίγο πιο κοινικοί σε σχέση με τότε που είχαμε έναν άλλο ρομαντισμό, ρε παιδί μου, σαν εποχή. Γιατί δεν μας είχαν βρει, ξαναλέω, και πολλά άσχημα ακριβώς. Δηλαδή, είχαμε λίγο άλλη ψυχολογία γενικότερα. Τώρα έχουμε προσγειωθεί αρκετά και δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορούσε να μας ανεβάσει τόσο ένα τέτοιο γεγονός. Εντάξει, μάλλον θα μας ανέβαζε. Καταλαβαίνω πώς το λες. Ναι. Αλλά με νιώθω και. Θα μου πεις, εγώ έχω πολύ διαφορετική ηλικία σε σχέση με τότε, αλλά μας νιώθω λίγο όλους πιο προσγειωμένους, πιο. Εντάξει, παιδιά, ένας αγώνας είναι μια διοργάνωση, δεν έγινε και κάτι. Παρ' όλα αυτά, εγώ που μπορώ να σκεφτώ τον Δημήτρη, φίλους που είναι. Ναι. Θεωρώ ότι θα γινόταν και ότι εν τέλει θα με παρέσαιρνε και εμένα αυτό το hype, κατάλαβες τι εννοώ? Ναι, εντάξει, okay. Σε παρασύρει, θεωρώ. Και αυτό που έγινε με τον Ολυμπιακό που πέρασε στον τελικό, εντάξει, ήταν σημαντικό, okay. Και με τον μπάσκετ. Γενικά φέτος αναβιώσαμε λίγο μια εποχή, λίγο μίνι 2004, όχι σε εθνικό, αλλά σε πιο συλλογικό επίπεδο. Εντάξει, βέβαια, όταν έχει να κάνει με διοργανώσεις ευρωπαϊκές και παγκόσμιες, πάντα χαίρεσαι, μωρέ, όσο να πεις για μια ελληνική ομάδα. Εννοείται. Απλά, εντάξει, δεν είναι όντως η ίδια ψυχολογία. Είναι αλλιώς. Είναι αλλιώς να παίζει και εθνική. Είναι πιο ενωτικό. Επίσης, να σας πω, και ας κλείνουμε με αυτό σιγά-σιγά για να πάμε και στο τελευταίο μας σκέλος, ότι είχε γίνει πελώρια φιέστα τότε, εννοείται, για την υποδοχή των ποδοσφαιριστών όταν ήρθαν στην Ελλάδα. Εντάξει, έγινε πανικός πραγματικά. Ναι, χαμός. Τους πήγανε στο Καλιμάρμαρο, στην Αθήνα, να γίνεται έτσι μουρλής. Με το λεωφορείο δεν μπορούσε να προχωρήσει το λεωφορείο. Ήταν κόσμο. Μίλησε μέχρι και ο Χριστόδουλος σε αυτή τη φιέστα. Αλήθεια λες? Ναι. Σιγά μην έχανε ο Χριστόδουλος. Δεν το θυμόμουν. Σκέφτομαι πώς θα νιώθα αν ήμουν ο Χαριστέας εκείνη τη χρονιά. Όλοι βασικά. Πόσο θα ήθελα, ας πούμε. Επίσης, οι ηρωικές φιγούρες μέσα σε όλους αυτούς τους ποδοσφαιριστές ήταν και οι μεταδοτές των αγώνων. Ναι, μα έχουν μείνει. Χιλάκης, δηλαδή όλοι αυτοί, άμα τους θυμηθείτε, πώς φωνάζαν, πώς τριγκλίζανε οι άλλοι. Δεν μπορούσαν να μεταδώσουν στον τελικό, τους είχε μπουκώσει φωνή, ουρλιάζανε. Ήτανε πολύ, δηλαδή, όλο αυτό έδαινε ωραία. Εγώ θα ήθελα, αν μπορούμε να θυμηθούμε, τα συνθήματα, τα οποία έμειναν για πάρα πολλά χρόνια. Θυμάστε κανένα? Ήταν το πειρατικό, που το λέγανε συνέχεια. Ο Χιλάκης το λέγε αυτό με το πειρατικό. Να το πειρατικό! Σήκωσέ το! Είναι στο τελικό ο Νικοπολίδης, ο Σεϊταρίδης, ο Πίτας, ο Δέλλας, ο Καψής, ο Καρακούνης, ο Ζαγοράκης, ο Μπαξιτάς, ο Κατσουράνης, ο Βρύτας, ο Χαριστέας, ο Γερακόπουλος και ο Στάρτας, ο Ρεχάγγελ και ο Βαλίδης. Πρωταθλήτρια Ευρώπης!
Για κάποιο λόγο μας είχε ονομάσει το πειρατικό, γιατί ξεκάθαρα ήταν λες και κάνουμε πειρατεία. Δεν ήταν. Ναι. Διάβασα κάπου ότι μας είχαν δώσει τότε οι στοιχηματικές εταιρείες πιθανόταν να κερδίσουμε 1 στις 150. Ναι. Και μου φαίνεται πολύ μεγάλο. Όποιος το είχε παίξει, παίζει να έβγαλε. Είπανε. Τότε είχαν κάτι ρεπορτάζ. Ο τάδε έπαιξε στην Ελλάδα για πλάκα και έβγαλε τόσα λεφτά. Σήκωσε το τιμημένο. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό ήταν το top 1 σύνθημα της εποχής. Ναι. Ωραία χρόνια και πάμε φυσικά στην αποθέωση. Λοιπόν, ναι, παιδιά. Στα πιο σοβαρά μας. Ολυμπιακοί Αγώνες 2004. Όπου, παρένθεση να πω, παιδιά, σε συνέχεια της αρχικής μας κουβέντας για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, ότι προετοιμαζόμασταν και στο σχολείο πάρα πολύ για τους Ολυμπιακούς. Ναι, μας κάνανε Ολυμπιακή παιδεία. Κάναμε Ολυμπιακή παιδεία, κάτι που μάλλον τα νέα τα παιδιά δεν θα το ξέρουν καν, δεν θα έχουν ιδέα για αυτό το μάθημα. Επίσης ήταν άχρηστο, γιατί δεν μάθαμε και κάτι σοβαρό. Μας πήγαιναν στο γήπεδο, εγώ έχω κάνει και άμμο. Εμείς είχαμε στο σχολείο τέτοια. Είχατε άμμο στο σχολείο? Ναι, βέβαια. Έλεος πια. Έλεος. Αλλά δεν πήγαινε σε κάποιο ιδιωτικό. Καταλαβαίνω τι λες. Ναι, καλέ, εντάξει, μια γούρνα. Κατάλαβες. Μια άμμο ήτανε. Καλέ, μη φανταστείς. Μια στάνη ήταν, απλά μας πηγαίνανε. Όταν έβρεχε, μάζευε νερό εκεί. Χωρίς πλάκα. Όχι, ήταν με άμμο κανονικά, όπως το φαντάζεστε, και κάναμε άλματα. Απλά θέλω να πω ότι όντως τότε μας προετοίμαζαν. Τέλειο ήταν το καλύτερο. Για κάτι τέτοιο. Και σφαίρα κάναμε. Ήταν φανταστικό. Εμένα το λάτρευα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Σ' άρεσε? Πάρα πολύ. Έπρεπε να ασχοληθείς. Μάλλον έπρεπε. Εγώ στενοχωρήθηκα που δεν ασχολήθηκα. Και στο τρέξιμο ήμουν πολύ καλή στην ταχύτητα. Εμένα μου είχαν κάνει πρόταση οι γυμναστές να κάνω βάδιν. Wow. Και τους είπα όχι, δεν ενδιαφέρομαι καθόλου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ήμουν του πρωταθλητής μου, παιδιά, και εντάξει, δεν νομίζω ότι θα ήμουν και τόσο καλή anyway. Αλλά κάναμε χρόνια αυτό το μάθημα, την Ολυμπιακή παιδεία, που κάναμε εργασίες για το πώς ήταν η Ολυμπιακή τα αρχαία χρόνια. Για διάφορα πράγματα σε σχέση με τους Ολυμπιακούς Αγώνες γενικά. Για τα αγωνίσματα, τρίαθλα, πένταθλα. Μπράβο. Να τα μάθουμε όλα, λες, και δεν ξέρω. Καλά, δεν είναι. Εντάξει, όμως είναι και η ιστορία μας και είναι από τα αρχαία χρόνια. Είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή. Και πολύ ωραίο για τα παιδιά. Ισχύει, όχι, ωραίο ήτανε, αλλά θέλω να πω ότι ήμασταν πολύ σε αυτό το mentality. Ήμασταν όλοι. Όλοι μας. Και ειδικά εμείς ως παιδάκια, πάρα πολύ, για ένα λόγο παραπάνω δηλαδή. Οπότε φτάνει. Να προσθέσω λίγο κάποιες πληροφορίες για αυτά που είπαμε στην αρχή, περί επιλογής πόλης και τα λοιπά που διαβάζω. Ναι. Η Αθήνα επελέγει ως οικοδέσποινα πόλη στις 5 Σεπτεμβρίου του 1997. Καλά το πέτυχα. Στην 106η Σύνοδο στη Λοζάνη, αφού είχε χάσει το 1990 τη διοργάνωση των θερινών Ολυμπιακών. Να πούμε ότι το 1997 η Αθήνα ήταν βασισμένη για την επιλογή της κατά ένα μεγάλο μέρος σε μια έκκληση στην Ολυμπιακή ιστορία. Δηλαδή, κάναμε έκκληση στο συναίσθημα για άλλη μια φορά και το πήραμε. Ναι. Στον τελευταίο κύκλο της ψηφοφορίας η Αθήνα νίκησε τη Ρώμη με 66 ψήφους προς 41. Πριν από αυτό νικήσαμε το Buenos Aires, τη Στοκχόλμη και το Cape Town. Άμα δεν ήταν η Γιάννα Αγγελοπούλου δασκαλάκι, τίποτα δεν θα είχαμε πάρει. Οπότε κάναμε έκκληση στο συναίσθημα, είπαμε παιδιά για όνομα του Θεού, εμείς τους φτιάξαμε, σας παρακαλώ, επιστρέψτε τους στο σπίτι. Δεν γίνεται άλλο. Θα έπρεπε να μας τους δίνουν πίσω όποτε θέλουμε. Και εγώ αυτό έλεγα πάντα. Όποτε πούμε ότι ρωτάμε, θέλουμε να τους κάνουμε εμείς. Ότι θα έπρεπε να ρωτάμε κιόλας. Δεν φτάνει που σας τους δώσαμε. Για κάτσε λίγο. Τώρα δεν θέλουμε και να μας παρακαλάνε, εμείς δεν θέλουμε. Είναι τέτοια η φάση. Όχι, να έρθουν. Να έρθουν και να πληρώνουν την πριζόλα 40 ευρώ ο έκαστος και να μένουν σε Airbnb και σε νοικιαζόμενα. Να δούμε εμείς που θα μένουμε, που θα μας πετάξουν έξω. Εμάς θα μας πετάξουν σίγουρα έξω. Να πούμε και για τις μασκότ μας. Βέβαια. Φίβος και Αθηνά. Εμείς τις είχαμε σε κουκλάκι στο σπίτι, ένα Φίβο και μια Αθηνά. Και εγώ είχα πάρα πολλά πράγματα Φίβος και Αθηνά. Περίεργες, για αυτούς που έχουν με τα πόδια φοβία λίγο προκλητικές. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Τις θεωρούσαν έκαθεν κακάσχημες. Εμένα μου άρεσαν. Είχα να πω ημερολόγιο, κουμπάρα, είχα πάρα πολλά αντικείμενα. Μου άρεσε ο Φίβος και η Αθηνά. Τους θυμάμαι τεράστιους στο Καλατράβα που βάζαν φυσικά ανθρώπους ντυμένους. Ήτανε παιδικές κούκλες αρχαίες. Ναι. Έτσι δεν είναι? Σωστά. Ναι, μα τις αντιγράψανε. Ήταν πολύ ωραία ιδέα. Εξού και τα δάχτυλα τα πελώρια. Ναι. Εγώ θυμάμαι παιδιά να κάνουν ρεπορτάζ στην τηλεόραση και να ρωτάνε Έλληνες και ξένους τουρίστες πώς σας φάνηκαν οι μασκότ των Ολυμπιακών Αγώνων. Και θυμάμαι κάποιους τουρίστες να λένε περίμενα κάτι πιο σοβαρό από την Ελλάδα. Και να σχολιάζω εγώ με τους γονείς μου. Να βάλω μια καριάτιδα.
δεν ξέρω τι σοβαρό περίμεναν. Οι ξένοι έχουν μια δικιά τους εικόνα για την Ελλάδα που δεν είναι τόσο. Ναι, εγώ σκεφτόμουν γιατί περιμένουν κάτι σοβαρό από εμάς. Δηλαδή από πού και σπου. Τους έχουμε φανεί για σοβαροί. Ναι, τους έχουμε φανεί τόσο σοβαροί. Μάλλον λόγω αρχαίας Ελλάδας. Νομίζω ότι φάνηκε και περίεργο κιόλας γιατί περισσότερες χώρες έχουν ζώα σαν μασκότ. Ναι. Εμείς είχαμε 2 ανθρώπους. Περίεργο. Να πούμε ότι φυσικά Φίβος και Αθηνά είναι από τους θεούς Φίβο και Αθηνά από το 12ο και οι κούκλες αυτές στην αρχαία Ελλάδα λέγονταν δέδαλα. Ήταν οι κούκλες οι οποίες είχαν και λατρευτικές χρήσεις αλλά και κυρίως σαν παιχνίδια. Οκ. Η αλήθεια είναι ότι τώρα που είπε ο Γιώργος για ζώα, θα περιμέναμε νομίζω μια κουκουβάγια. Ναι, οκ. Αλλά θα ήταν βαρετό. Εγώ προτιμώ 1000 φορές Φίβο και Αθηνά. Ήταν πολύ ωραίες. Και πολύ έξυπνη η αναβίωση της παλιάς κούκλας. Σωστό. Το οποίο είναι και κάτι που δεν το γνωρίζαμε μέχρι τότε. Οπότε το μάθαμε, ναι. Αλλά είχαμε πολύ ωραίο λογότυπο. Μου άρεσε πάρα πολύ το λογότυπό μας. Ωραίο. Με το Στεφάνι λες. Ναι. Απλό και περιεκτικό. Το Στεφάνι Ελιάς. Πολύ ωραίο. Γενικά νομίζω ότι ό,τι είχαμε κάνει σε επίπεδο τοπογραφιστικό, να το πω, ναι ρε παιδί μου. Το μπράντζ των Ολυμπιακών Αγώνων. Αυτό ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Και εμένα μου άρεσε. Ήταν ωραία. Πολίτες του κόσμου, καλώς ήρθατε στη γιορτή της Αθήνας. Ολυμπιακοί αγώνες, καλώς ήρθατε σπίτι σας. Καλώς ήρθατε στην Ελλάδα. Η τελετή έναρξης πραγματοποιήθηκε στις 13 Αυγούστου του 2004 σε μια αντίστροφη μέτρηση 28 δευτερολέπτων, 1 δευτερόλεπτο για τον κάθε ένα από τους Ολυμπιακούς Αγώνες που διοργανώθηκαν μέχρι και το τελευταίο. Ήταν 28η Ολυμπιάδα να πούμε εδώ, σωστά. Άρα 28 δευτερόλεπτα, από ήχους που δίνουν το ρυθμό ενός ενισχυμένου κτύπου της καρδιάς. Το θυμάστε? Η τελετή έναρξη ήταν απλά κλάμα. Εγώ δεν μπορώ. Πολύ ανατριχιαστική. Προσπαθώ να είμαι πολύ αντικειμενικός και να πω ότι δεν νομίζω ότι έχει γίνει καλύτερη τελετή μέχρι και τώρα. Κι εγώ έτσι νομίζω, αλλά δεν ξέρω, μήπως είναι δική μας ιδέα. Όχι, εγώ αλήθεια είχα πάρα πολλές προσδοκίες από όλες τις επόμενες τελετές. Κι εγώ είχα πολλές. Και από την Κίνα και από την Αγγλία. Πολλές, ναι. Και ήταν απογοητευτικές. Εντάξει, δεν θα έλεγα απογοητευτικές. Δεν είχαν αυτή την καλλιτεχνική ιδιαιτερότητα που είχαν οι δικοί μας. Η αλήθεια είναι ότι και το Wikipedia αναφέρει ότι έχει αναφερθεί ως η καλύτερη τελετή έναρξης όλων των εποχών μέχρι σήμερα. Ευχαριστώ, Wikipedia. Ο σκηνοθέτης είναι ο Παπαϊωάννου. Ήταν ο Παπαϊωάννου σίγουρα. Θέλω να πω ότι όντως έκανε απίστευτη δουλειά. Καταρχάς ήταν, ρε παιδί μου, για εμάς τουλάχιστον, αλλά νομίζω και παγκοσμίως μπορούσαν να το αντιληφθούν αυτό οι άνθρωποι. Ότι ήταν πολύ σημαντικό το πώς είχε συνδέσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες της αρχαίας εποχής με αυτούς που έρχονται όντως στον τόπο που γεννήθηκαν. Ήταν πολύ ωραίο αυτό. Ναι. Θυμάμαι τον άντρα με το τύμπανο, ναι, που ήταν και καλά από το παρελθόν και χτυπούσε το τύμπανο, ναι, και ένας στο Καλατράβα που έκανε πάλι το ίδιο και κάπως επικοινωνούσαν με αυτόν τον ήχο. Όλα ήταν πάρα πολύ ωραία. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό όλο, πάρα πολύ ωραία μελετημένο και εγώ θυμάμαι ότι σου προκαλούσε δέος, ρε παιδί μου, όσο μπορούσα και εγώ να το αντιληφθώ σαν παιδί. Συγκίνηση πολύ. Πάρα πολύ συγκινητικό. Νομίζω στο μεγαλύτερο μέρος κλαίγαμε. Ήταν μια τέτοια φάση. Πολύ συναισθηματική έναρξη, πολύ ωραία αυθεντικά ελληνικά χρώματα. Είχε, θυμάμαι, το πιο αγαπημένο μου ήταν που γέμισε νερό η σκηνή, ας την πούμε σκηνή βασικά, δεν ξέρω, το γήπεδο, το καραβάκι, το χάρτινο, ας πούμε, με το παιδάκι πάνω που κουνούσε την ελληνική σημαία. Δεν ήταν τίποτα kids, ήταν όλα τόσο κομψά και ελληνικά παράλληλα και πραγματικά είναι πολύ δύσκολο να βάψεις με αυτά τα χρώματα της Ελλάδας όλη την τελετή και να μην είναι τίποτα kids. Τίποτα. Και σκέφτομαι τώρα που το λες αυτό, πόσο δυτή είναι η φύση μας και πόσο σε αντίθεση έρχονται όλα αυτά. Θα το πάω τώρα αλλού, αλλά με το βίντεο κλιπ της Σάτι, το οποίο όμως, ας πούμε, το είδα και είπα και αυτό είναι η Ελλάδα. Και αυτό αλλά είναι. Ήμασταν και αυτό. Δηλαδή, είμαστε και τα δύο οι Έλληνες και το έχουμε πολύ αυτό το πράγμα στο χαρακτήρα μας. Ο Παπαϊωάννου νομίζω ότι πλησίασε πιο πολύ αυτό το κομμάτι μας στην τελετή λήξης.
που θα φτάσουμε και εκεί, αλλά θυμάστε όλοι νομίζω το... Τελετή λήξη ήταν σαν πανηγύρι. Ήταν σαν πανηγύρι, ήταν πιο, παιδί μου, λαϊκό πιο πανηγύρι. Θυμάμαι με τα καρπούζια από πίσω, το κόκκινο, όχι βαν. Πώς λέγονται αυτά? Το Datsun. Το αγροτικό. Ναι, ρε φίλε, το αγροτικό. Μα αυτό είμαστε όμως, ήταν πολύ πετυχημένη απόδοση. Ναι, αλλά εντάξει, η τελετή έναρξης ήταν. Αυτό ήταν πολύ κομψό όλο και. Να βάλω ένα αστερίσκο εδώ πέρα να πω βέβαια ότι λίγο καιρό πριν την τελετή έναρξης είχε λίγο αμαυρωθεί η διάθεσή μας. Καλέ, ναι, πώς ξεχάσαμε από το περιστατικό με τον Κεντέρη και τη Θάνου. Παιδιά, τι τραγικό ήταν αυτό το Ρεζίλη, πράγμα. ήταν η απόλυτη ξεφτύλα. Το 4 ήταν αυτό, Ναι, τότε ήταν. Καλέ, ήταν ελάχιστες μέρες πριν την έναρξη. Ήταν η απόλυτη ξεφτύλα. Εκεί που, όπως θυμάστε, το έχουμε πει. Είμαστε εμείς χαρούμενοι. Είμαστε στα ουράνια, ρε παιδί μου, ναι. Έχουμε πάρει και το Euro. Έρχονται οι Ολυμπιακοί Αγώνες και έχουμε αυτούς τους δύο που τους κυνηγάνε να τους κάνουν αντιτόπινγκ. Τρέχουνε, κρύβονται. Εντάξει, ήταν απίστευτα τραγικό. Ο Κεντέρης ήταν ένας σύγχρονος ήρωας, θεός Έλληνας που έτσι τον θεωρούσαμε τότε. Θα άναβε την τελική φλόγα στο γήπεδο. Είχε δηλαδή την απίστευτα τιμητική θέση. Δεν ξέρω πώς να χαρακτηρίσω την όλη κατάσταση και συμπεριφορά. Εγώ με θυμάμαι πάρα πολύ θυμωμένη, ας πούμε. Πάρα πολύ. Ήμασταν πολύ θυμωμένοι και γενικά τότε είχαμε και μια ευαισθησία παραπανήσια γιατί θεωρούσαμε ότι, να βλέπετε, είναι το αντίστοιχο με τους Πορτογάλους. Νιώθαμε ότι γινόμαστε ρεζίλοι. Γινόμασταν. Μα γίνεσαι. Και εκείνη την εποχή επίσης, αν θυμάστε, πιάστηκε το παρισμένη και όλη η ομάδα του... Όχι ρε, η Dream Team του... Όχι. Γιατί αυτό έγινε μετά, όχι, του baseball. Λόγω ότι ήμασταν διοργανώτρια χώρα, ήμασταν υποχρεωμένοι να έχουμε εκπροσώπηση σε όλα τα αθλήματα. Ναι, ακόμα και σε αθλήματα στα οποία δεν έχουμε φυσιολογικά συμμετοχή. Όχι, δεν κατεβάζουμε καν συμμετοχή. Δηλαδή δεν μας αφορά, δεν κατεβάζουμε, ρε παιδί μου, συμμετοχή στο baseball, σαν Ελλάδα. Λοιπόν, εκείνη τη χρονιά ήμασταν υποχρεωμένοι γιατί ως διοργανώτρια συμμετείχαμε σε όλα. Όπως γίνεται και σε όλες τις διοργανώσεις, όποιος είναι διοργανωτής συμμετέχει σε όλα. Και είχαμε κάνει μια ομάδα, νομίζω, baseball. Αυτή την ανάμνηση έχω. Με Ελληνοαμερικάνους, Ελληνοαυστραλούς, ξέρω εγώ. Είχαμε μπλέξει ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με αυτά τα ζητήματα. Ναι, να ξέρουν και τι γίνεται. Και νομίζω τους βρήκαν όλους τοπαρισμένους μετά. Γίναμε ρεζίλοι. Κοίταξε, δεν το θυμόμουν αυτό, αλλά η αλήθεια είναι ότι μπροστά στον Κεντέρη και στη Θάνου. Ναι, ποιος σχέστηκε γι' αυτό. Ποιος σχέστηκε τώρα, κατάλαβες. Απλά είναι, ρε παιδί μου, ότι ακουγόταν στο εξωτερικό και γινόμασταν ρεζίλοι. Είχαν ανάγκη τώρα η Θάνου και ο Κεντέρης να το παρίζονται. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Και μάλλον έτσι πήραν και τα προηγούμενα μετάλλια στο Σίδνεϊ. Άσας. Τέλος πάντων. Και κάπως έτσι ξεκίνησε και η δική μου απομυθοποίηση αθλητών και πρωτοαθλητισμού. Είναι ένα ωραίο θέμα για συζήτηση σε άλλο podcast. Ισχύει αυτό. Γιατί και αυτοί περνάνε πάρα πολύ πίεση. Τέλος πάντων, στο ας μην αμαυρώσουμε. Ξενερώσαμε λίγο με αυτούς, αλλά παραμείναμε δυνατοί. Η αλήθεια είναι ότι. Τα δόντια. Ναι, και βασικά η τελετή έναρξης μας αποζημίωσε πάρα πολύ. Γιατί τη χαρήκαμε όλοι αφάνταστα. Να πω κιόλας το κομμάτι επίσης που με εντυπωσίασε ήταν το κομμάτι που βάλανε και τον έρωτα μέσα στην όλη διοργάνωση. Δεν ξέρω αν το θυμάστε, με το ζευγάρι που έτρεχε στα νερά και αγκαλιάζονταν. Δεν το θυμάμαι. Πάρα πολύ ωραίο. Και τους κυνηγούσε ο έρωτας από πάνω. Ήταν σκέτο ποίημα γενικά. Ποίημα ήταν αυτή η τελετή. Τώρα θέλω να βάλουμε την ξαναδώ. Ναι. Ειδικά όλο αυτό το πρώτο κομμάτι είναι φανταστικό. Εντάξει, μετά περνάνε οι φιγούρες, αν θυμάστε, που ουσιαστικά δείχνουν την εξέλιξη της ελληνικής ιστορίας από τα αρχαία χρόνια μέχρι, έχει και Βυζάντιο, έχει και μέχρι σήμερα. Μέχρι το 2004. Φανταστικά. Η Ολυμπιακή Φλόγα άναψε στην Αρχαία Ολυμπία φυσικά. Στις 25 Μαρτίου του 2004 έκανε ένα σύντομο ταξίδι στην Πελοπόννησο και μετά γύρισε όλο τον κόσμο. Συγκεκριμένα τις πόλεις που διοργάνωσαν θερινούς ή χειμερινούς αγώνες. Δεν πέρασε από όλη την Ελλάδα. Εγώ το θυμάμαι να περνάει τη Λάρισα. Τον Ιούλιο και διέσχισε όλους τους νομούς της Ελλάδας. Με κορύφωση το βράδυ της 13ης με τον Κακλαμανάκη να ανάβει το βωμό του Ολυμπιακού Σταδίου. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ που ο Κακλαμανάκης πήρε αυτό το ρόλο από τον Μαλάκα το Κεντέρη. Γιατί γενικά τον Κακλαμανάκη τον εκτιμώ πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι ένας από τους καλύτερους αθλητές που είχαμε τα τελευταία χρόνια. Είχε πάρει και αρκετές διακρίσεις. Στο Σίδνεϊ νομίζω. Στο Σίδνεϊ είχε πάρει χρυσό. Ναι. Στους δικούς μας Ολυμπιακούς νομίζω ότι πήρε το χάλκινο. Ή ασημένιο χάλκινο, δεν θυμάμαι τώρα. Ναι. Τέλος πάντων, γενικά
είχαμε αυτό το άστο της διοργανώτριας χώρας, είχαμε και την θετική διάθεση λόγω των προηγούμενων επιτυχιών που αναφέραμε και πήραμε τα περισσότερα μετάλλια που έχουμε πάρει ποτέ στους σύγχρονους αγώνες. Δεν ξέρω, είμαι πολύ καχύποπτη με το πώς τα πήραμε όλα αυτά πλέον. Τέλος πάντων. Γιατί πήραμε όντως πάρα πολλά. Δεν πήραμε πάρα πολλά, πήραμε τα πιο πολλά που είχαμε πάρει ποτέ. Νομίζω ότι ήταν 10 κάτι μετάλλια, δεν θυμάμαι πώς έδωσε το άθροισμα. Εδώ που τα λέμε, όπως ήδη έχουμε αναφέρει. Πήραμε 16, παιδιά. Μπράβο, 16 Στο σύνολο τα χρυσά ήταν 6 τα αργυρά και 4 τα χάλκινα. Αν αναλογιστεί κανένας ότι κάτι χώρες φάση είπα και Κίνα παίρνουν 50, ξέρω εγώ, πόσα παίρνουν. 103 είχαν, είπα. 103 μετάλλια. Μας ξέσκισαν, η Κίνα 63, καλά, η Ρωσία 92. Ναι, είναι λίγο αστείο γενικό αυτό το θέμα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Εντάξει, τέλος πάντων, ναι, μιλάμε για άλλους αθλητές. Εμείς καλά περνούσαμε γενικά στους Ολυμπιακούς Αγώνες σε κάθε περίπτωση. Να σου πω κάτι, αν βάλεις την αναλογία της χώρας, αν βάλεις την Ελλάδα δίπλα στη ΣΥΠΑ. Ναι, όχι, έχεις δίκιο. Το 16 προς 103 είναι αξιοπρεπέστατο. Ναι, έχεις δίκιο. Άμα το πάμε με πληθυσμό. Ναι. Εγώ νιώθω πολύ άσχημο παρόλο που έμενα Αθήνα δεν πήγα ούτε σε ένα από αυτά τα event. Πώς και δεν Καταρχάς, ένα μεγάλο μέρος των Ολυμπιακών Αγώνων δεν ήμουνα στην Αθήνα. Πόσο χρονών ήσουν τότε? Ήσασταν. Ήμουνα 13. Εγώ ήμουνα Δευτέρα Λυκείου, παιδιά. Οκ, εντάξει. Θα πήγαινα Δευτέρα Λυκείου, πρώτη προς Δευτέρα ήταν αυτό το καλοκαίρι. Αλλά Μαριαλένα, έχεις πάει, Παιδιά, εγώ πήγα να σας πω ότι δεν θυμάμαι τι έβλεπα. Είσαι και μικρή, εντάξει. Ήμουνα 10, ήμουν 11. Θα πω ότι πήγαμε στο Στίβο. Θα πω. Ήσουν στο ΆΚΑ. Παιδιά, είσαι και ξέρεις τώρα. Ναι, ήμασταν στο ΆΚΑ. Είσαι και εκεί πέρα που είναι στο γήπεδο τεράστιο. Και η αλήθεια είναι ότι όταν τα βλέπεις στην τηλεόραση, επειδή η κάμερα ζουμάρει κάθε φορά. Δεν αντιλαμβάνεις το μέγεθος. Μπράβο, αλλά όταν είσαι εκεί συμβαίνουν τόσα πολλά παράλληλα που δεν μπορείς ακριβώς να καταλάβεις τι γίνεται. Είναι τελείως άλλη αίσθηση. Γιατί κάποιοι τρέχουν γύρω-γύρω. Κάπου κάποιος πηδάει μια άμμο. Οπότε και εσύ, σαν θέατης, αν δεν έχεις και ακριβώς σχέση, εγώ σαν παιδί, έβλεπα ανθρώπους να τρέχουν. Παρ' όλα αυτά που εμένα μου έχουν μείνει τρομερά. Είναι η πρώτη αίσθηση στο Καλατράβα. Δεν είχα ξαναπάει ποτέ σε τόσο μεγάλο αρχιτεκτονικό θαύμα, θα πω. Γιατί τότε για μας ήταν αυτή η στέγη και η αρχιτεκτονική ήταν wow για την Ελλάδα. Και συζητιόταν πολύ. Οπότε εγώ δεν το έχω δει ποτέ από κοντά, έχει αυτό το τεράστιο διάδρομο με τις καμάρες που περνάς μέσα τους. Αυτός είναι τέλειος. Ο χώρος ήταν απίστευτος, παιδιά. Ήταν τεράστιος. Περπατούσες κανένα 20 λεπτό για να φτάσεις στο γήπεδο. Εγώ πήγα σε συναυλία πέρσι, πρώτη φορά στο ΆΚΑ. Δεν είχα ξαναμπεί ούτε εγώ στο ΆΚΑ. Η αλήθεια είναι ότι είναι απίστευτα εντυπωσιακό. Είναι πελώριο και όλος ο περιβάλλοντας χώρος ήταν πολύ ωραίος. Τώρα έχει υποβαθμιστεί αρκετά, αλλά τότε λέγανε ότι είναι. Ήταν φανταστικός. Και ήταν και το vibe. Πράσινο. Τρομερό, είχε παντού εφήβους και Αθηνά τεράστιους μασκότ. Είχε εθελοντές άπειρους. Δηλαδή ήταν το όλο αίσθημα απίστευτο. Και επίσης, εγώ αυτό που διασκέδαζα άπειρα ήταν όταν ερχόταν η ώρα για το κύμα. Γιατί κάναμε συνέχεια κύμα. Οπότε εγώ, σαν παιδί, αυτό που περίμενα πώς και πώς ήταν όταν θα έρθει η στιγμή να σηκωθώ. Γιατί τους έβλεπα, ξεκινούσαν από απέναντι και ερχόταν. Και σηκωνόμασταν, ξέρω εγώ. Και ήταν τρομερό, γελούσαμε πάρα πολύ. Και εντάξει, σίγουρα, ρε παιδί μου, μέσα σε όλο από τις ανακοινώσεις και αυτά αντιλαμβανόσουν ότι τώρα ξεκινάει το 100 μέτρο. Τώρα. Οπότε κάτι χαζό. Ήταν πάρα πολύ ωραίο πάντως σαν αίσθημα και μεγαλώνοντας στενοχωριέμαι που ήμουν μικρή και δεν είχα και πλήρη αντίληψη του τι ζούσα. Ναι, εντάξει, η αλήθεια είναι αυτή. Εγώ θυμάμαι δηλαδή στην ηλικία που ήμουν, έλεγα πω πάλι καλά που είμαι σε αυτή την ηλικία και αντιλαμβάνομαι τι συμβαίνει. Εντάξει, παρότι εννοείται ότι τους είδαμε από την τηλεόραση εμείς. Τα πάντα. Αλλά βλέπαμε τα πάντα. Εμένα μου φαίνεται περίεργο που έχω μαθητές πλέον οι οποίοι γεννήθηκαν μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Τους θεωρώ λίγο κρίμα. Είναι κρίμα. Καλά είναι. Και δεν θα το ξαναζήσουν. Κρίμα γιατί πιθανότατα δεν θα ξαναδούν άλλους στην Ελλάδα, γι' αυτό δηλαδή. Ναι, οκ. Θα ήθελα πολύ να πάω φέτος στο Παρίσι, είναι η αλήθεια. Το οποίο έκανε φανταστικό brand. Είναι φανταστική Ολυμπιακή φέτος. Ναι, ήταν ωραία. Θα τα δούμε. Βέβαια, εγώ, παιδιά, τους έχω απομυθοποιήσει πάρα πολύ τους Ολυμπιακούς σε μεγάλο βαθμό. Δεν τους βλέπω πλέον. Βλέπω μόνο τελετή έναρξης που έχει ενδιαφέρον, γιατί παρουσιάζει και ένα πολιτισμό κάθε φορά, τον πολιτισμό μιας χώρας. Και μέχρι εκεί. Ναι. Και μετά να πούμε και λίγο για τους επόμενους, που είπε και ο Γιώργος ότι είχαμε έτσι πολλές προσδοκίες. Ναι. Ας πούμε, από Κίνα, εντάξει, δεν μπορώ να πω.
Ήταν πολύ εντυπωσιακή η τελετή Το έναρξης. εντυπωσιακό ήταν τα πυροτεχνήματα που οι Κινέζοι το ξεφτύλισαν. Είναι και στην παράδοσή τους όμως. Ισχύει, ναι, είναι. Και ήταν απλά ήταν τόσο μαζικό αυτό που έβλεπες. Δηλαδή, εμάς ήταν πολύ λιτό και είχε πολύ άλλο ύφος και συναίσθημα, και σε αυτούς ήταν πάρα πολύ μαζικό. Ναι. Ήταν μια υπερπαραγωγή άλλου τύπου. Δεν σου έμενε δηλαδή μια άλλη αίσθηση, θεωρώ. Είναι και μια πολύ διαφορετική χώρα. Αυτή που ήταν απογοήτευση τεράστια για μένα ήταν η Αγγλία, γιατί είχα πάρα πολλές προσδοκίες από αυτούς. Να δω κάτι. Δεν το θυμάμαι καν εγώ. Δεν νομίζω ότι τα είχα δει τότε. Τι να σου πω, ότι είχαν ένα act με τα νοσοκομεία τους. Με κλινικές και κάτι νοσοκόμες και κάτι, δεν ξέρω ρε παιδιά, ήταν απίστευτη απογοήτευση. Ενώ περίμενες, έχουν τεράστια ιστορία καταρχάς, μεσαιωνική να το πάρεις. Βέβαια ρε. Έχουν τόσα πολλά πράγματα να δείξουν και να αναδείξουν, που ανέδειξαν ας πούμε το σύστημα υγείας τους, το οποίο τα επόμενα χρόνια κατέρευσε κιόλας. Αυτό δηλαδή το μάτιασαν. Το μάτιασαν. Τι το ήθελαν. Βέβαια και εμείς, αυτά που όλα όσα κάναμε. Εμείς και αν το μάτιασαν. Μετά δεν μας μάτιασαν παγκοσμίως, θα έλεγα. Εμάς αυτό το άστρο του 4 έγινε φλεγόμενος κομίτης και έπεσε το 5. Ναι, άστα. Δηλαδή κράτησε λίγο, μερικά χρόνια, όσο σκέφτομαι βασικά. Είχαμε σίγουρα άλλη μία χρονιά η οποία ήταν πολύ καλή, γιατί και το 5 ήταν πολύ καλό, γιατί κερδίσαμε την Eurovision. Σωστά. Το 6 τη διοργανώσαμε. Πήραμε το Euro στο μπάσκετ, το Eurobasket το 2005. Ρίση με αυτό, γιατί δεν έγινε τόσο χαμός. Έγινε πάρα πολύ χαμός. Έγινε. Δεν εντοπίστηκες μάλλον. Γιατί αλλά εντάξει, το ποδόσφαιρο είναι πολύ πιο δημοφιλές. Αλλά επίσης στο μπάσκετ είμαστε και λίγο πιο, νομίζω, χαλαροί. Να, είναι αυτό που λέγατε πριν για τις μεγάλες ομάδες. Γιατί στο μπάσκετ έτσι κι αλλιώς έχουμε καλό όνομα. Αυτό θα έλεγα. Αλλά σκεφτείτε ότι η τελευταία φορά που κερδίσαμε το Eurobasket ήταν τότε με τον Γιαννάκη και ξέρετε. Με το Final Countdown. Το 87. Οπότε δεν ήταν και κάτι σαν event αδιάφορο. Δεν το είχαμε ζήσει βέβαια εμείς. Αυτό με το 87 εννοώ. Ναι. Αλλά ναι, δεν το θυμόμουν, δεν το είχα συγκρατήσει. Τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, ναι. Κάπως αυτό το άστρο κράτησε μέχρι και το 2006, θα πω. Και εκεί μετά έδισε. Και το 8 ξεκίνησε η κρίση επίσημα το 2009 στη χώρα μας και όλα μαύρησαν. Υπάρχουν. Όλοι στις κάλτσες. Εμπρός στις κάλτσες. Για κάποιο λόγο αυτές οι δύο ατάκες και εμένα μου έρχονται μαζί. Τέλος πάντων, ήταν πολύ ωραία εκείνα τα χρόνια. Ήταν ωραία εκείνη η χρονιά. Ωραία πράγματα ζήσαμε. Ναι. Ωραία τα είχαμε κάνει. Μπράβο μας. Να ζήσουμε, μακάρι να τα ξαναζήσουμε. Θα πούμε. Τι να πω. Να μπορέσουμε να πάμε να ξαναδούμε Ολυμπιακούς. Πολύ θα ήθελα. Δεν το κόβω. Καλά, δεν θα γίνει αυτό. Αλλά γιατί δεν έχουμε και τα λεφτά πλέον. Έτσι κι αλλιώς. Και ούτως ή άλλως. Εντάξει, σε 50 χρόνια δεν ξέρεις. Αυτό, ναι, πρέπει καλά, να περνάνε πολλά χρόνια, ρε παιδί μου, για να αναλάβει πάλι η ίδια χώρα τη διοργάνωση. Είναι και 100 τόσες χώρες που συμμετέχουν στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Η αλήθεια είναι αυτή. Αυτά, παιδιά. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ωραίο το 4. Τώρα το άκουσα και χάρηκα εγώ. Ανέβηκε λίγο η διάθεσή μου. Ξέρεις τι, εμένα μου προκαλεί μια δυσαρέσκεια, γιατί όταν το αναλύεις έτσι και το παίρνεις όλο στη σειρά, μοιραίως φτάνεις και στο σημείο που θα σκεφτείς τι ακολούθησε. Και αυτό σου δημιουργεί μετά μια δυσαρέσκεια. Αλλά τέλος πάντων. Εγώ θα μείνω στο 4. Ναι, μείνε στο 4. Εκεί θα αφήσω την ψυχή μου. Επίσης μπορείς να έρθεις στο 24 που τα πράγματα είναι, ας πούμε, λίγο καλύτερα. Και πόσα δεν είπαμε, παιδιά. Δεν αναφέραμε καθόλου τα άτομα που ενεπλάκησαν. Από Γιάννα Αγγελοπούλου Δασκαλάκη. Καλά. Ο πρωθυπουργός που μόλις είχε αλλάξει το κόμμα και από Πασόκ πήγαμε σε Νέα Δημοκρατία. Τόσα χρόνια πάλευε ο Σιμίτης με τους Ολυμπιακούς και του της πήρε ο Κωστάκης. Ναι, πραγματικά. Πολλά δεν είπαμε. Πολλά τέλος πάντων. Είχε πολλές ατάκες, πολλά highlights. Ναι, έμειναν πολλά. Επίσης η Τούμπα του Σάκη. Η Τούμπα του Σάκη τι? Απλά την αναφέρω, που έγινε στη Λήξη. Καλέ, όντως, στη Λήξη τραγούδισε πρωτοψάλτη, Σάκης Ρουβάς, πάρα πολλά γνωστά ονόματα. Είχε ένα σαν πανηγύρι έγινε. Βέβαια, σαν να τραγούδισαν. Ναι. Και ο Σάκης γλίστρισε από τα κομφετί. Ο άνθρωπος, εντάξει, μια γλίστρα έφαγε. Γενικά σε αυτό το επεισόδιο, ανά 5-10 λεπτά μπορεί να μπαίνει ο Κοκλώνης με το έχω μάτι. Θα τέριαζε. Δεν το θέλω τον Κοκλώνη ούτε για αστείο στο podcast γιατί... μου. Το μισό βαθύτατο. Εντάξει λοιπόν. Λοιπόν, οκ. Τώρα σας αφήνουμε όντως. Ναι, τώρα λέμε αλήθεια. Μπορείτε να το κλείσετε. Μπορείς να κλείσεις εσύ άμα θες πρώτα. Εσύ κλείσε. Εσύ. Όχι. Μην κλείσετε. Να πάτε και να ψηφίσετε
Και να βάλετε 5 αστέρια στα Λάμα. 5, παιδιά, γιατί να ξέρετε, είναι κάτι καινούριο του Spotify. Όταν βάζεις κάτω από 5, σου διαγράφουν το λογαριασμό. Για τα Λάμα μόνο αυτό ισχύει. Μπορεί για τα Λάμα. Μπορείτε να βάλετε σε όλους τους υπόλοιπους, άμα θέλετε, από 3 και κάτω. Ναι, στους άλλους κανονικά. Επίσης, για τα Λάμα, προσοχή. Στο Spotify να απαντάτε και στις ερωτήσεις μας, γιατί βλέπω περιορισμένη συμμετοχή. Μη βαριέστε, πατήστε εκεί πέρα ένα κουμπί. Λοιπόν, άντε, σας φιλάμε. Γεια σας. Γεια σας.